αλήθεια είναι ότι εκενώθηκαν όλοι όσοι ήθελαν να εκενωθούν. Δεν χάθηκε καμία ανθρώπινη ζωή, επειδή δεν προφτάσαμε να φτάσουμε σε κάποιον συμπολίτη μας ο οποίος κινδύνευε. Δεν υπήρξε συμπολίτης μας ο οποίος να πείνασε, συμπολίτης μας ο οποίος να ξόμινε από νερό ή συμπολίτης μας ο οποίος να μην του μπορέσαμε να του παράσχουμε σε εξαιρετικά αντίξωες συνθήκες ιατροφαρμακευτικές. Άρη. Είναι επικίνδυνος. Είναι επικίνδυνος, κύριε Καψαμπέλη, και ακούστε με σας παρακαλώ πολύ, χωρίς να με μαλώσετε. Είναι επικίνδυνος και ανίκανος. Αυτό όμως αφορά τον πύργυρό του, την οικογένειά του και τους συνεργάτες του. Όταν ο Πρωθυπουργός διαφεντεύει μια χώρα, δεν πρέπει να του επιτρέψουμε να είναι επικίνδυνος. Ίσως ως εκένωση να έχει κάτι άλλο στο μυαλό του, γιατί εκείνη τη στιγμή μπορεί να έχει κάποια προσωπική ανάγκη. Τι είπε ο άνθρωπος? Ότι αυτοκτόνησαν όσοι δεν σώθηκαν. Πήγαμε, λέει, σε όλους νερά, πήγαμε σε όλους φάρμακα. Μα αυτά που βλέπαμε από ποια άλλα έδανε? Κύριε Καψαμπελή, η πλάκα να τελειώνει. Είναι επικίνδυνος. Δεν έχει ενσυναίσθηση του ρόλου του. Είναι πολιτικά γελίος. Είναι ανύπαρκτος. Δεν κάνει για τη θέση που έχει. Δεν πρέπει να το επιτρέψουν οι ίδιοι συνεργάτες του να εκθέτει μία χώρα με τις πολιτικές γελιότητες που λέει και τις κουβέντες της πλάκας. Είναι δυνατόν να έχουμε νεκρούς, είναι δυνατόν να έχουμε ακόμα αγνοούμενους και να βγαίνει αυτός ο τύπος, ο πρωθυπουργός της χώρας, ο κύριος Μητσοτάκης, ο εντιμότατος, αξιοσέβαστος, αλλά ανίκανος και επικίνδυνος πρωθυπουργός για τα καθήκοντα να λέει αυτές τις κουβέντες? Είναι επικίνδυνος. Πρέπει να απαλλαγεί η χώρα όσο το δυνατόν γρηγορότερα από αυτόν. Πρέπει να το καταλάβουν και αυτοί που τον ψηφίζουν ως οπαδοί του 50 ευρώ, που πουλάνε την ψήφο τους, πάνε στο ATM, παίρνουν ένα 20 και λένε ζήτω Μητσοτάκης. Τέτοιο πρωθυπουργό θέλουνε. Καλύτερα μην έχουμε πρωθυπουργό στη χώρα, να κάνει ο καθένας ό,τι θέλει. Τέτοιος πρωθυπουργός είναι επικίνδυνος. Ευχαριστούμε για την στήριξη. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μας. Βοηθάει πολύ χωρίς να κοστίζει τίποτα. Αν σου αρέσει το περιεχόμενο μας, κάνε like και κοινοποίησε τα βίντεο μας. Ευχαριστούμε.